Στον αγώνα η τακτική είναι το παν. Δεν έχει σημασία αν ο αντίπαλος είναι πιο δυνατός, πιο γρήγορος ή πιο έμπειρος. Με τη σωστή τακτική μπορείς να αντιστρέψεις τα δεδομένα, να καλύψεις τις αδυναμίες σου, να εκμεταλλευτείς τα λάθη του αντιπάλου και να πάρεις εσύ τον έλεγχο του αγώνα. Αυτό είναι το νόημα της τακτικής. Αν χάνεις, μπορείς να γυρίσεις το παιχνίδι. Αν προηγείσαι, μπορείς να εξασφαλίσεις τη νίκη. Ακόμη και αν κουράστηκες, ακόμη και αν πονάς, ακόμη και αν είσαι λιγότερο δυνατός ή γρήγορος, η τακτική είναι το μεγαλύτερό σου όπλο. Όμως η τακτική είναι κάτι παραπάνω από καλή τεχνική ικανότητα και φυσική κατάσταση. Απαιτεί πνευματική προετοιμασία. Αν αφήσεις το φόβο, την αμφιβολία, την αγωνία, το άγχος, την πίεση ή την απογοήτευση να σε κυριεύσουν, χάνεις την καθαρότητα του νου που χρειάζεσαι. Και χωρίς καθαρό μυαλό δεν υπάρχει στρατηγική. Γι' αυτό το Taekwondo δεν είναι απλά ένα άθλημα. Είναι νοοτροπία, είναι τρόπος σκέψης. Στον αγώνα, όπως και στη ζωή, δεν κερδίζει πάντα ο πιο δυνατός. Κερδίζει ο πιο έξυπνος, αυτός που προσαρμόζεται γρήγορα, αυτός που σκέφτεται σωστά. Κάνε follow για περισσότερες πληροφορίες και τακτική και στρατηγικές για το Taekwondo.